Πώς το πάτε? Άντε το πας στο μότο. Όχι, χαμό το τι πάθαμε. Έλα μωρέ. Χαλάστρα. Τι είπε? Αυτό είναι προβληματικό, Είναι φιλό το μονολιό, ναι. Αύριο τι ώρα τάφη, ναι. 6. Σκάσε κι εσύ. Πολιτικό είναι. Μάλλον. Άντε από εκεί ρε φίλε. Την έχει πάρει από πίσω και την κορυδεύει. Πες στο τετήριο. Εντάξει. Έλα. Τίποτα. Κάμες αυτά. Ατσχάιμερ. Έλα, μ' ακούς. Όσο πάτε το τσιμπρέξει. What's up? Γεια σου Μερούλα. Στελούμπα. Στελούμπα. Από εδώ είναι η καμπίνα μας, καλέ κορίτσια. Οι ωραίες κοπέλια ήρθανε. Εντάξει. Εγώ χαιρέτησα τη Μερούλα. Σε εκμεταλλεύεται επειδή στην κάμερα, γιατί έκανε μια φωτογραφία την βάζει στο Facebook και αυτό σου μίλησε. Ναι, περάστε όλοι. Προσοχή παρακαλώ. Όσοι από τους κυρίους επιβάτες επιθυμούν αλλαγή του εισιτηρίου τους σε καμπίνα, παρακαλούνται να προσφέρουν στη ρεσεψιόν. Σας ευχαριστώ. Καληνύχτα και μην κάνετε. Passengers who wish to change their baggage are kindly required to proceed to the reception. Thank you. Στέλλα, με ποιον είσαι ρε? Με την Καγγέλα.